Από την αρχή. Λέω να μιλήσουμε, έτσι, να μιλήσουμε για ηθική και αξιοπρέπεια. Χωρίς να τα διαφωνήσουμε, χωρίς να χρειάζεται να ερμηνεύσετε τις έννοιες. Εσείς πώς νιώθετε, ποια είναι τα ωραία, να βάλετε τον εαυτό σας ή που θέλετε κάποιους άλλους, έτσι ώστε η συμπεριφορά του και η συμπεριφορά σας να μπαίνει μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Μια ηθική και αξιοπρέπεια, η οποία η ηθική και αξιοπρέπεια από ό,τι ξέρω είναι και κοινωνιολογική, δηλαδή διαμορφώνεται από τις συνθήκες και τις ανάγκες. Πέρα από αυτό όμως, γίνεται υποκειμενική, δηλαδή τι βάζει ο κάθε άνθρωπος, πέρα από την κοινωνία εκείνη τη στιγμή, και το άλλο σκέλος τι βάζει ο κάθε άνθρωπος, όπως στην ηθική και αξιοπρέπεια, μέσα στην κοινωνία του. Εντάξει, πάνω σε αυτό πρέπει να συζητήσουμε. Αφού συζητήσουμε, θα διαβάσω ένα μικρό κομματάκι από ένα βιβλίο του Μαθιού και ξεκαθάρισε ένα κομμάτι που μιλάει για ηθική και αξιοπρέπεια ο Ζαν Ζακ Ρουσό. Εντάξει, και το έχετε ακούσει, το πιο γνωστό το κοινωνικό συμβόλαιο. Βέβαια, καθώς λέει τις ιδέες του, δηλαδή τις ιδέες των ανθρώπων. Εντάξει, και πολλές φορές δεν κρίνει, είμαστε αδύναμοι και κάνουμε λάθη. Ο Ρουσό μίλησε σπουδαία κοινωνία. Απ' την άλλη, γέμισε την Γαλλία βάστανα, όπου υπήρχε φαρμακοποιείο και αφήσει από ένα. 5 τέτοια era. Εντάξει, άρα δεν κρίνουν την προσωπική του ζωή, κρίνουν τις ιδέες. Να κρίνουν τις ιδέες. Οπότε πρέπει να ξεκινήσετε. Πιστεύω ότι θα ξεκινήσει κάποιος μια φράγια, Μαρία. Τι παίζεις, Μαρία? Δεν παίζω τίποτα. Δεν παίζω τίποτα, κύριε. Στέλλα, Αλεξάνδρα, μπορεί να ξεκινήσεις να πεις ότι θέλεις, το πιθανότερο ότι θα βγει πώς κάνω, αλλά μπορεί να τα μάθεις. Αρχή να το ξεκινήσεις το ιδέα. Μπορεί να ξεκινήσεις. Το ξέρεις ότι είσαι να σκεφτείς. Την άλλη φορά θα προσπαθούμε να τα συνεφέρουμε. Αλλά κάνουμε μια προσπάθεια. Αν όχι, δεν διευκολύνει την κατάσταση να διαβάζετε στο κομμάτι. όχι, θέλω γιατί δεν θα χρειάζεται. Δεν θα χρειάζεται. Και εγώ δεν διαβάζω. Ναι, αλλά χαρά. Δεν ξέρει, Νικολή. Ποια είναι τα όρια μου? Δεν θα ρωτήσεις πάντα ξανά τα ίδια. Χριστόφιλε. Δεν ξέρω. Δεν έχουμε καταλάβει την ερώτηση που σας Ναι, ήθελα το δηλαδή, εσύ Χρήστο καταλάβεις, δεν ήταν ερώτηση. Είπα, ας μιλήσουμε για ηθική και αξιοπρέπεια. Και είπα, μην ψάξετε την έννοια του όρου ηθικού, όπως την καταλαβαίνετε. Μην ψάξετε την έννοια της αξιοπρέπειας, να γνωρίσουμε το προσωπικά, όπως την καταλαβαίνετε. Και ποια είναι τα όρια που έχετε στη βάση την ηθική και την αξιοπρέπεια, τη συμπεριφορά σας προς τους άλλους και τη συμπεριφορά των άλλων προς εσάς. Μέχρι πού την αποδέχεστε, μέχρι πού αντιδράτε, μέχρι πού συγχωρείτε, μέχρι πού επιτίθεστε. Πού να ξέρετε κατά που συγχωρούμε όλοι. Αυτό. Βλέπω έτσι να σου φέρει ένα απλό παράδειγμα. Παίρνεις ένα σουλάκι και δεν σου βάζει τα τσίκιο σου να δεις. Τσαντίζεις τον λαγό στο ξυλό. Να πες αυτό. Του να πάρει. Ο Πέτρος, το ξέρω πολύ καλά γιατί το πληροφορίζω. Την έχει φέρει σε τέτοιο κοντσάκι και του φάει κιλό. Με τα κιλά. Λοιπόν, τι θα κάνει? Σε μένα. Συνεχίζει. Θα κάνει μια αυτοκριτική με τέτοια χάρια που έχω. Καλά κάνει τα κορίτσια, ας πούμε. Αλλά ας το πάω σοβαρά. Νομίζω ότι καταλαβαίνω. Και προσπαθήστε να το δείτε, δεν έχει σημασία. Μην ψάξετε να δείτε τη φοβερή ιδέα. Πώς το νιώθετε τώρα από τις φράσεις. Αγγελική. Αγγελική, δεν διαφημίζουμε από το έκανε. Λοιπόν, πάμε. Και τι θα κάνουμε δεν ξέρω. Δεν
χαμηλά, δηλαδή να μην κάνω πράγματα που θα... Ποιος να πει. Εντάξει, ακούνε. Η κάμερα... Κύριε, δεν θα κάνω πράγματα για τα οποία θα έδινα δικαίωμα να με λένε οι άλλοι μετά. Γιατί έκανα αυτό, να με κοιτάνε να μην σαμάτι, ξέρω εγώ. Και δεν θα έκανα πράγματα που δεν θα ήθελα να μου κάνουν. Γιατί όπως ξέρετε, θέλω να μου συμπεριφέρονται όπως συμπεριφέρομαι. Οπότε, αν τους κάνω κάτι κακό, θα έχω το δικαίωμα να μου συμπεριφέρονται κάτι έτσι. Τώρα δεν πρέπει να κλαίσει, δηλαδή. Έχεις να πεις κάτι. Όχι. Εντάξει, δεν γίνεται να έχει παρέσει. Όχι, όχι. Γιατί άκλεισα. Γιατί θα είναι καφέ και πάνω στην Βραζιλία για να κορυφθέσει. Αλεξάνδρα. Εγώ πιστεύω ότι η συνθήκη και η αξιοπρέπεια φανερώνουν την ανωτερότητα του ανθρώπου και ανάλογα με την ηλικία έτσι θα συμπεριφερθεί στον άλλον. Για παράδειγμα, αν θα συμπεριφερθώ εγώ σε κάποιο παιδί, αν μου αντιμιλήσει ή αν πει κάτι εναντίον μου, και αλλιώς θα συμπεριφερθώ σε κάποιον μεγαλύτερη ηλικία, για παράδειγμα, ακόμα και το καθηγητή μου, εάν κάνει το ίδιο. Αλλά και στις δύο περιπτώσεις θα προσπαθήσω με ευγενικό τρόπο να μεταφέρω το μήνυμά μου. Για παράδειγμα, να δείξω ότι μπορεί να είμαι εξοργισμένη ή μπορεί να είμαι χαρούμενη για αυτό που είπε ή όχι και οτιδήποτε άλλο. Τώρα, με βάση την παροιμία που λέει ότι η γλώσσα κόκκαλα δεν έχει, αλλά κόκκαλα τσακίζει, έτσι λειτουργώ εγώ. Για παράδειγμα, μπορώ να πω κάτι το οποίο θα μπλοκάρει τον άλλο. Έτσι θα φανερώσω την αξιοπρέπειά μου και την ηθική. Δηλαδή, δεν θα κατέβω στο επίπεδο του, αλλά θα ανεβώ ακόμα περισσότερο, μπλοκάροντάς τον με ωραία λόγια. Συμφωνώ, θα πρέπει να μην ξαναφράσω. Το συμφωνώ να προχωράς. Πιστεύω ότι η ηθική δεν είναι μόνο αυτό. Πρέπει να σέβεσαι τον άλλον, τον κόπο του. Και αν για παράδειγμα κάποιος γονιός έχει πάρει το παιδί του να δουλεύει, αυτό είναι ανήθικο και μετά του παίρνει και αυτά που βγάζει. Γιατί ούτε το παιδί σέβεται, ούτε τον κόπο του. Οπότε αυτό είναι. Αυτό θεωρείς ανήθικο και κάνει εκείνος. Θα ήθελα να προσδιορίσεις τη δική σου συμπεριφορά με την ξένη που έβαλες τώρα. Δηλαδή με βάση την ηθική, την όποια, την αξιοπρέπεια την όποια, τη δική σου συμπεριφορά. Στο παιδάκι δεν θα δώσω, δεν θα το βοηθήσω να βρει τα χρήματα, ας πούμε, γιατί ξέρω ότι θα καταλήξουν και δεν θέλω να γίνει συνεργός σε ένα ανήθικο έγκλημα. Και... Είσαι όμως δεν μετέχεις, δεν μετέχεις απλώς φέρνεις σε δύσκολη θέση τον πατέρα που κάνει αυτή την πράξη που δεν είναι ωραία. Το φέρνεις σε δύσκολη θέση, αλλά δεν προσπαθείς να λυθεί αυτό. Έτσι δεν είναι. Προσπαθείς να αυτό να είναι στο τέλος. Το μεγάλο μας, έτσι, είναι τρία, το μεγαλάς να ανοίγει την πόρτα. Το δεύτερο γράφει ανοίγει την μικρή πόρτα. Ποια μικρή πόρτα? Εδώ. Όχι εδώ μέσα, του σχολείου. Άλλη γνώμη? Εγώ πιστεύω ότι η ηθική και η αξιοπρέπεια είναι να δίνεις σεβασμό στον συνάνθρωπό σου. Δηλαδή, εγώ θα δώσω σεβασμό σε κάποιον που μόλις γνώρισα ή άμα έχω κάποιον καλό φίλο, θα το σεβαστώ. Αλλά άμα βλέπω ότι δεν με σέβεται, δεν θα του πω αμέσως, δεν θα του γυρίσω την πλάτη αμέσως, δηλαδή δεν θα του μιλάω καθόλου. Θα του δώσω λίγο χρόνο να δω άμα θα με σεβαστεί. Θα του δώσω 1 μήνα, 2 μήνες για να δω άμα θα με σεβαστεί. Και άμα είναι θα συγχωρέσω κάποιον, μόνο άμα το λέει στα αλήθεια. Άμα το λέει στα αλήθεια, συγγνώμη. Δηλαδή δεν το λέει έτσι απλά συγγνώμη. Ναι, άμα το έχει μετανιώσει. Αυτός πιστεύει όμως ότι η φιλία θέλει να είναι κάπως αλλιώς, να είναι μαγίστα.
εσύ δεν θα το βοηθήσει να βγει αυτό το παρέα. Φυσικά και θα το βοηθήσω. Άμα είναι φίλο του καλό, θέλω να το βοηθήσω. Δώσαμε έξω. Η πόρτα έκλεισε αυτή, του σχολείου. Άλλη γνώμη. Έχει χαρά. Όσο αφορά αυτά που είπες, δεν ξέρεις άμα ο άλλος ζητάει όμως πραγματικά. Και είπες ότι μπορεί επειδή είναι καλός φίλος και πίστεψε με εγώ προσωπικά, καμία φίλη που μεγάλωσαμε από μωρά μαζί και είναι το χειρότερο άτομο που μπόρεσε να γνωρίσει σε όλο τον κόσμο. Είναι ο διάβολος σε μορφή. Να πω, είχα πει τώρα το βασίλας, συνεχίστε λίγο. Εκείνο που προσδιορίσα εγώ όμως είναι ο Χριστός Καλύβος, εμείς αναφέρεσαι ατομικά. Έναν άνθρωπο. Τοποθέτησε στη φιλία και τα πλαίσια που μπορεί να κινηθεί η φιλία μέσα στις ηθικές να αξιοπρέπειες. Αν αντιμετωπίσουμε σαν άτομο ο καθένας μας, πρώτα την ομάδα στην οποία ανήκουμε, στην κοινωνική ομάδα που ανήκουμε. Μέχρι που δηλαδή η ομάδα παραβιάζει αυτά που εσείς θέλετε τις ανώριες στην ηθική και αξιοπρέπεια και μέχρι που εσείς μπορείτε να υπερβείτε αυτό που η ομάδα καθορίζει σαν ηθική και αξιοπρέπεια. Εννοείται σαν πολιτισμός, δηλαδή έξω στον κόσμο. Στον κόσμο, δεν είναι ακριβώς σαν πολιτισμός. Στη σχέση μας και στη συμπεριφορά μας, σαν άνθρωποι σε μια κοινωνική ομάδα που είναι κοντά μας, σαν άνθρωποι προς το σύνολο στο οποίο ζούμε, και να μην προχωρήσουμε παραπέρα. Εγώ μια φορά είχα κατά λάθος, δεν τον ήξερα καν, κατά λάθος είχα προχωράμε τέλος πάντων και χτυπήσαμε στους ώμους. Και άρχισε να με βρίζει και εγώ ρώτησα γιατί με βρίζει, κατά λάθος. Και του είπα να με σεβαστεί λιγάκι και εγώ του έδειξα ότι τον σεβόμουν. Και του έλεγα συγγνώμη, δεν το ήθελα. Και αυτό συνέχισε, ήθελε να παίξουμε ξύλο. Του είπα τι θέλεις πια. Άμα θέλεις να παίξεις ξύλο, πήγαινε αλλού. Εγώ δεν θέλω να παίξω μαζί σου. Ακόμα και άμα με πεις. Κάποιος άλλος. Άμα χτυπάει πολλές φορές. Μας είναι πιο βασική. Δηλαδή, όταν φοράμε να σου πει χάρη στον τρόπο και πέρασε κάποιος από δίπλα και δεν του έδωσε λεφτά, αλλά του έδωσε μια κάρτα που είχε για κινητήρια. Όχι, λέμε. Για να βρει δουλειά τέλος πάντων. Δηλαδή, δεν του δώσε λεφτά για να βρει. Αλλά το βοήθησε να προχωρήσει και να βρει δουλειά και να βάλει μόνος του λεφτά. Αυτό είναι το εξωτερικό. Δεν ακούγεται. Να πω κι εγώ. Να πω κι εγώ. Λοιπόν, έχει να προσθέσει κάποιος κάτι. Ποιος θέλει να το κάνει στην ανάλυση. Ποιος θέλει εθελοντικά να διαβάσει ή για κάποιο αυτό να πούμε τώρα, για να το σκαθαρίζω, είναι κάποιος κύριος Charles Taylor, καθηγητής φιλοσοφίας και πολιτικής επιστήμης στο Πανεπιστήμιο Αγγίλ, στο Μόντρεαλ του Καναδά. Εντάξει, είναι από τους γνωστότερους εκπροσώπους του φιλοσοφικού ρεύματος του φιλοσοφισμού, που αναφέρονται και ως νεοαριστοτελιστές. Πάλι αριστοτελιστές. Η πολιτική της ισότητας στην αξιοπρέπεια εμφανίστηκε στο δυτικό
πολιτισμό με δύο τρόπους που θα μπορούσαν να συνδεθούν με τα ονόματα δύο χαρακτηριστικών εκπροσώπων της, του Ρουσό. Αυτό δεν σημαίνει ότι όλες οι εμφανίσεις αυτής της πολιτικής επηρεάστηκαν από αυτούς τους δύο μεγάλους, αν και στην περίπτωση του Ρουσό αυτό δεν ισχύει. Αλλά ότι ο Ρουσό και ο Καντ συγκαταλέγονται στους πρώην σημαντικούς ερμηνευτές των δύο προτύπων. Η ανάλυση των τελευταίων θα μας επιτρέψει να κρίνουμε κατά πόσο οι δύο φιλόσοφοι είναι υπεύθυνοι για την υποβολή της κοσμικής ομοιογένειας που τους καταλογίζεται. Ανέφερα προηγουμένως στο τέλος της πρώτης ενότητας ότι πιστεύω πως ο Ρουσό θα μπορούσε να θεωρηθεί ως ένας εκ των πρώτων που εμπειρίασαν τη συζήτηση για την αναγνώριση. Αυτό δεν το ισχυρίζομαι επειδή χρησιμοποιεί αυτόν τον όρο, αλλά επειδή αρχίζει να λαμβάνει σοβαρά υπόψη του τη σημασία του ίσου σεβασμού και τον θεωρεί απαραίτητο για την επίτευξη της ελευθερίας. Ο Ρουσό, ως γνωστόν, αντιπαραθέτει δύο καταστάσεις πραγμάτων. Αυτή που χαρακτηρίζεται από την ελευθερία, ίσως μεταξύ των ανθρώπων, και εκείνη που χαρακτηρίζεται από ιεραρχικές δομές, από την εξάρτηση από τους άλλους. Στη δεύτερη, κάποιος είναι εξαρτώμενος από τους άλλους, όχι απλώς γιατί αυτοί είναι οι φορείς της πολιτικής εξουσίας, ή γιατί τους χρειάζεται προκειμένου να επιβιώσει, ή για να εκπληρώσει τα προσφυλή του σχέδια, αλλά γιατί πάνω απ' όλα νοιάζεται για την εκτίμησή τους. Το εξαρτώμενο άτομο είναι υπόδουλο στη γνώμη των άλλων. Η ιδέα αυτή είναι βασική για τη σύνδεση που επιχειρεί ο Ρουσό μεταξύ εξάρτησης από τους άλλους και ιεραρχίας. Λογικά, οι δύο αυτές έννοιες φαίνονται διακριτές. Γιατί να μην υπάρχει εξάρτηση από τους άλλους υπό συνθήκες ισότητας? Αυτό στο Ρουσό είναι αδύνατο να συμβεί, γιατί συνδέει την εξάρτησή μας από τους άλλους με την ανάγκη ύπαρξης της ηθικής τους για μας γνώμης, η οποία με τη σειρά της γίνεται κατανοητή στο πλαίσιο της παραδοσιακής αντίληψης περί τιμής που είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τις προτιμήσεις. Η εκτίμηση που επιζητούμε σε αυτή την κατάσταση είναι γενώς διαφοροποιήσιμη. Είναι ένα αγαθό που το κατέχουμε λόγω της θέσης μας. Εξαιτίας ακριβώς αυτής της κέρδιας θέσης που κατέχουν οι τιμές, η φαύλη κατάσταση στην οποία βρίσκεται το ανθρώπινο γένος διέπεται από έναν παράδοξο συνδυασμό χαρακτηριστικών, έτσι ώστε να υπάρχουν ανισότητες ως προς την εξουσία και εντούτοις όλοι εξαρτώνται από τους άλλους. Όχι μόνο ο δούλος από τον αφέντη, αλλά και ο αφέντης από τον δούλο. Η θέση αυτή απαντάται με πολλά σημεία. Η δεύτερη πρόταση του κοινωνικού συμβολέου, που έπεται της περίφημης λύσης ότι οι άνθρωποι γεννήθηκαν ελεύθεροι, αλλά παντού παραμένουν αριστοκρατημένοι, έχει ως εξής. Κάποιος μπορεί να πιστεύει ότι είναι κύριος των άλλων, αλλά αυτός παραμένει περισσότερο σκλάβος από εκείνους. Και στον Εμίλιο, ο Ρουσό μας πληροφορεί ότι αυτή η κατάσταση εξάρτησης, ο αφέντης και ο δούλος, αλληλοδιαφέρονται. Εάν επρόκειτο απλώς για ένα ζήτημα ομής ισχύως, θα μπορούσε κάποιος να υποθέσει ότι ο αφέντης είναι ελεύθερος εις βάρος του δούλου. Αλλά σε ένα σύστημα όπου κυριαρχεί η ιεράρχηση των τιμών, ο σεβασμός που οφείλουν οι κατώτερες τάξεις είναι απαραίτητος. Ο Ρουσό συχνά απηχεί απόψεις στοικών από τους οποίους αναμφίβολα επηρεάστηκε. Βλέπει την φιλαυτία μια από τις μεγαλύτερες πηγές δεινών. Προχωρεί ωστόσο και πιο πέρα από τους στοικούς. Υπάρχει μια μακροσκελής ανάλυση της φιλαυτίας με ιστορικές και θεανικές αποχρώσεις, η οποία καταλήγει σε μια προτροπή να ξεφύγουμε εντελώς από την έννοια που έχουμε για την καλή γνώμη των άλλων. Καλούμαστε να εξοβελήσουμε αυτή τη διάσταση του ανθρώπινου βίου, που σχετίζεται με την αναζήτηση, τη δημιουργία και την απώλεια της φύλης. Η δημόσια εικόνα μας δεν θα πρέπει να μας απασχολεί. Ο Ρουσό συχνά δίνει την εντύπωση. Καταρχήν να ξεχάσω
Λεωνίδας, θέλει παράγραφα μια περίληψη για τη φιλοσοφία του στοικού. Από το 19 από το 19. Εντάξει, έχει σημασία να ξέρουμε στοική φιλόσοφη περιληπτικά, γιατί η στοική φιλοσοφία δούλεψαν πάρα πολύ οι χριστιανοί και ο Παύλος για να θεμελιώσει την Εκκλησία του Χριστού. Έχει σημασία γιατί πάρα πολλές ιδέες του στοικού φιλοσόφου βρίσκονται μέσα στην εφαρμογή πλέον της διδασκαλίας του Χριστού. Με ενδιαφέρει να κάνουμε μια μικρή περίληψη, 10 γραμμούλες. Τι είναι, Λεωνίδας, συμφωνείς, μαζί με τη θέλει. Που είπες ότι είναι καλό παιδί. Είναι κανονικός. Να συζητήσουμε για ένα σταυρό του νόμου. Ό,τι κατάλαβα. Λέγε λίγο. Αυτό που ήθελα να πω εγώ, κύριε, είναι ότι με απλά λόγια δεν καταλάβουμε σχεδόν τίποτα. Είναι αλήθεια. Έτσι όπως χρησιμοποιεί τα λόγια στις 10 σειρές, καταλαβαίναμε τις 5 λέξεις. Ωραία, αυτές οι 5 λέξεις τι σου είπα. Ονόματα. Έτσι, το παίρνουμε στα ονόματα πάνω. Να σου πεισώ. Ναι. Αλλά φέρνει και ένα έργο, το ποιο ήταν. Εμίλιος, ένα έργο του Ζω. Λοιπόν, πιστεύω ότι είναι από τους Σύμβος Καλάθη. Βεβαίως, ο κύριος Τόπουλος, δεν έχει υπόψη, τον οποίο θέλω να τον περιποιείτε με μεγάλη τιμή, και θα είναι ο κατασκευαστής των υλικών πραγμάτων που θα χρειαστούν. Είναι να διαβάσει το πρόγραμμα, να κάνει στο τέλος ο πολιτικός μηχανικός, ο Κώστας του Λοργάλης πολύ αυτό να κατασκευαστής, και θα μας βοηθήσει να κατασκευάσουμε. Εντάξει, και είναι και ευρύτερα... Αυτό θα γίνει περισσότερο είναι να κουβεντιάσουμε τις κατασκευές. Βεβαίως, αλλά ακούστε το μην ασυμφωνούμε. Θέλω να πω το εξής, έτσι παρακολουθούσα την κουβέντα και όλες σας, οι περισσότεροι από εσάς που μιλήσαμε, δώσανε μια διάσταση προσωπική στο θέμα της αξιοπρέπειας και της τιμής. Πέρα από την προσωπική άποψη του καθένα και πώς ο καθένας αντιλαμβάνεται αυτή τη σχέση, υπάρχει ένα θέμα συλλογικό. Τι σημαίνει συλλογική αξιοπρέπεια, τι σημαίνει συλλογική ηθική. Θα ήθελα να προσθέσω σε κάτι που συμβαίνει πρόσφατα. Όλοι ξέρουμε ότι ο τόπος περνάει κάποιες δυσκολίες. Δηλαδή δεν υπάρχουν δουλειές, δεν υπάρχουν οικογένειες συναισθηματικές, υπάρχουν προβλήματα κτλ. Στη Βόρεια Ελλάδα κάπου, όπου αντιμετωπίζει η κοινότητα που ζει σε μια συγκεκριμένη περιοχή, στη Χαλκιδική συγκεκριμένα, αντιμετωπίζει προβλήματα τέτοιου τύπου. Παρά όλα αυτά, αυτός ο κόσμος εκεί πέρα του προτείνανε ότι θα γίνει κάποιο έργο. Η εξόρυξη του Χρυσού συγκεκριμένα, αναφέρω γιατί θα χαρακτηριστούν και των ημερών. Θα γίνει η εξόρυξη Χρυσού. Τι σημαίνει εξόρυξη Χρυσού? Σημαίνει ότι παίρνουν μια τεράστια έκταση, τη σκάβουν, την ανακατεύουν, επιφανειακή εξόρυξη. Χρησιμοποιούν για να βάλουν χρυσό σου και άνεμο κτλ. Και αναφέρομαι τώρα στο θέμα της αξιοπρέπειας. Ένα μεγάλο μέρος των ανθρώπων που ζει εκεί πέρα, παρότι έχει ανάγκη από δουλειά, πρέπει να δουλέψει, γιατί αντιμετωπίζει προβλήματα διαχωρισμού. Αντιτάχθηκε σε αυτή την ιστορία και λέει ότι εντάξει, αλλά ο τόπος μας εδώ, εμείς θέλουμε να έχει βέβαια, δεν θέλουμε να είναι κέρδος, θέλουμε να ζήσουμε, να επιβιώσουμε σε αυτόν τον τόπο, που είναι τόπος που είναι οι παππούδες μας και οι πατεράδες μας και τα λοιπά, κάτι πρέπει να κάνουμε. Και παρόλο έχουν ανάγκη από δουλειά, θέλουν να δουλέψουν, θα θέλουν να δουλέψουν, αντιτίθεται σε όλη αυτή την ιστορία η οποία προτείνει ότι θα έχουν θέσεις εργασίας κτλ. Για μένα αυτό παραδείγματος χάρη είναι ένα παράδειγμα συλλογικής αξιοπρέπειας. Και συλλογικής ηθικής, γιατί αυτοί οι άνθρωποι βάζουν πάνω από το προσωπικό του καθενός και το να λύσει το πρόβλημά του, βάζουν το θέμα να είναι καταστραφεί ο τόπος. Δηλαδή το να έχεις μια οικολογική ευαισθησία και μια οικολογική συνείδηση και να λες ότι αυτό το πράγμα το οποίο φτιάχνω τώρα, ο τρόπος που φέρνει το πίσω στην κατάσταση δεν πρέπει να επιβαρύνει τα παιδιά μου και τις μελλοντικές γενιές, έχει μια βαθιά ευθύνη. Άρα θέλω να πω σε όλες αυτές τις ιστορίες που συζητάμε δεν είναι μόνο το προσωπικό, είναι και το ηθικό κομμάτι
έτσι, και της αξιοπρέπειας σε συλλογικό επίπεδο. Θα ήθελα και εγώ να πω πάνω σε αυτό που είπε ο φίλος του Μιχάλης. Τον αντίθετο να κάνω. Εγώ είδα στις ειδήσεις ότι η εταιρεία παρουσίασε σχέδια, μοντέλα, μακέτες, ότι όταν δεν είναι η εξόριξη, θα ανοίγει ταυτόχρονα κάποιο όρημα, φυσικά θα φέρνουν τα πέτρα, με, όπως παρουσιάστηκε, τεχνολογικά, άτομο τρόπο και επιστημονικό τρόπο, θα προετοιμάζει το έδαφος να δέχεται τα χώματα που θα βγαίνουν από τις στοές και αμέσως μετά, μόλις ολοκληρωθεί και γεμίσει αυτό το όρημα, θα γίνεται δεντροφύτευση ώστε να αποκατασταθεί το φυσικό περιβάλλον όπως ήταν. Αυτό λέει η εταιρεία και οι φορείς, νομίζω, οι επίσημοι, και γι' αυτό όμως υπήρξε μια συγκέντρωση ανθρώπων που αντιτίθεται στους πρώτους και ζητούν να γίνει το έργο. Παρακολουθούσα χθες και προχθές τις ειδήσεις, δηλαδή. Όχι μια μάλλον, πολλούς ανθρώπους οι οποίοι φόρτωσαν συνθήματα, παίρνουν κάποιους από τις χρηματολογίες, τα συνθήματα στα πλακάκια, ότι θέλουν να γίνει το έργο. Προσφέρει δουλειά γιατί δεν βλάπτει. Υποθέτω ότι έλεγαν αυτοί οι άνθρωποι το περιβάλλον αυτή η ιστορία. Ταυτόχρονα είναι πολύ το κτίσμα ακόμα βλάπτει, το περιβάλλον είναι. Το βλάπτει, δεν είναι. Θα πρέπει ίσως τότε να ζούμε. Συμπληρώνοντας οι άνθρωποι, λες ότι το ατομικό του δικαίωμα στην εργασία, το ατομικό του δικαίωμα στην εργασία είναι απαραβίαστο. Θέλουν οι άνθρωποι να δουλέψουν σε αυτό το έργο και το πηγαίνουν τώρα θα πάρουν. Βέβαια, αυτούς θα τους θεωρήσουμε ότι είναι αναξιοπρεπείς, ας πούμε, ότι αυτοί δεν έχουν σε άλλη ηθική, άλλα μέτρα για την ηθική και την αξιοπρέπεια, έτσι δεν είναι. Δεν μπορούμε να τους χαρακτηρίσουμε, νομίζω εγώ ήδη ανήθικους και αναξιοπρεπείς, ότι πάνε μόνο για τον έργο κάνω. Μπορεί να είναι και έτσι. Εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω και θα διάσταση όμως και δεν θα βάζεις τώρα. Εγώ τελείωσα να μιλήσω για αυτό που είναι και η ουσία αυτή που διαβάστηκε. Έχω την εντύπωση ότι πρέπει να συζητήσουμε μόνο αφορά το πρόγραμμα πια, γιατί αυτό που όλη η συζήτηση που γίνεται, ό,τι αφορά το πρόγραμμα, θα σας ήθελα να συμπληρώσω κάτι άλλο. Το οποίο είναι η σύγκρουση μεταξύ του ατομικού δικαιώματος και της συλλογικότητας. Δηλαδή, στην περίοδο του διαφωτισμού, συζητάμε, το βγαίνει πρωτοτύπη, είναι η περίοδος όπου θεοποιήθηκε το ατομικό δικαίωμα. Δηλαδή, απέναντι σε μια περίοδο όπου οι άνθρωποι ήσαν κάτω στην ουσία του βασιλιά, την περίοδο τη ιστοριολογία, να δεν ξέρετε την ιστορία κλπ. Βγήκε μια στιγμή όπου μέσα στην εξέγερση του ανθρώπου για την ελευθερία και το έργο τη ελευθερία, θεοποιήθηκε το ατομικό δικαίωμα τη ύπαρξη απέναντι στη συλλογικότητα. Σήμερα έχουμε μια αντίστροφη εποχή. Είμαστε σε μια, αυτή που λέμε, μετανεωτερική εποχή, στην οποία έχει θεοποιηθεί ήδη η έννοια του ατομικού δικαιώματος και συγκρούεται απολύτως με την έννοια των συλλογικών δικαιωμάτων, συμφερόντων, αξιοπρέπειας και ηθικής, την οποία συζητάμε στην ώρα. Δηλαδή, το δικαίωμα ενός ανθρώπου να πάει στις δουλειές της χαρακτηριστικής και να δουλέψει για να έχει το κάρτο, συγκρούεται με το συλλογικό δικαίωμα και την ηθική αυτή της συλλογικότητας να διατηρήσει το δάσο, την υγεία των ανθρώπων και το μέλλον του τόπου, του φυσικού τοπίου με το οποίο ζουν. Αυτή η σύγκρουση κάποια στιγμή είναι θέμα. Αυτό είναι θέμα σε όλα μα συζήτηση. Αυτή η σύγκρουση βρίσκεται παντού. Στο κέντρο τη πολιτική, στο κέντρο των παγκόσμιων συγκρούσεων. Συνεχώ βγαίνει αυτό το θέμα. Δηλαδή το πόσο είναι τα όρια του ατομικού δικαιώματο και πού αρχίζει η ένταξη του ανθρώπου, το ανήκει σε μια συλλογικότητα, σε μια κοινότητα. Εμεί στην Ελλάδα, η ιστορία μα και η νοοτροπία μα είναι γεμάτη από αναφορές στη συλλογικότητα, σε κοινότητες. Δηλαδή, η υπέρβαση του ατομικού δικαιώματος και η ένταξη του ανθρώπου στο ανήκει σε μια συλλογικότητα είναι μια πολύ μεγάλη αξία. Υπερβαίνει δηλαδή η ηθική μας, την ατομική ηθική και την εντάσσει σε μια συλλογικότερη ηθική. Μια κοινότητα δηλαδή, η ηθική της κοινότητας είναι υπεράνω του ατομικού δικαιώματος, είναι υπεράνω της ατομικής ηθικής. Αυτή η σύγκρουση, αν δείτε δηλαδή το πώς κατέληξε στο όνομα των ατομικών δικαιωμάτων, οι Αμερικάνοι μπαίνουν και υποβαθμίζουν την Κοζαρία. Στο όνομα των ατομικών δικαιωμάτων μπαίνουν και υποβαθμίζουν το Ιράκ. Απ' την άλλη μεριά όμως έχουμε τα προβλήματα αυτά που αναφέρει ο Σόκρατης στη στιγμή,
η συνολικότητα εμποδίζει μια ιεραρχική δομή εσωτερική που εμποδίζει την έκφραση του ατόμου. Αυτή η ισορροπία μεταξύ της ατομικής ελευθερίας και της συλλογικής ενότητας των ανθρώπων προς ένα ιδανικότερο πράγμα που ξεπερνάει τον εαυτό του, η υπέρβαση του εαυτού και η ένταξη του ατόμου σε μια συλλογικότητα. Αυτό το δείτε και εσείς. Δηλαδή στις παρέες σας, στα παιχνίδια σας, στα διαβάσματά σας, στην τάξη σας, έχετε μια συλλογικότητα. Και καθένα σας εκχωρεί ένα κομμάτι των δικαιωμάτων σε αυτή τη συλλογικότητα. Εκεί είναι το θέμα. Πότε η ισορροπία και πότε τα όρια μεταξύ του ατομικού και του συλλογικού καθιστούν η ισορροπία που να μπορούμε να τα δουλεύουμε σωστά. Αυτό θεωρώ ότι είναι ένα κομμάτι, πολύ σοβαρό κομμάτι για το πρόγραμμα που συζητάμε. Να το δούμε με πιο πρακτικές γεωφές. Πέρα από το φιλοσοφικό κομμάτι. Την ηθική τη θέλουν όλοι. Μερικές φορές τη κάνουν μη θέλουν. Δηλαδή, είναι ένας πλούσιος. Έχει πολλά λεφτά. Έχει μικρά παιδιά και μόνο να το φροντίζει. Είναι μεγάλο όνομα στην τηλεόραση. Χάνει τα λεφτά του ως παίζοντας τζόκερ και αυτά. Τα χάνει όλα. Γυρίζει σπίτι, δώσει δικαιολογήμα, να της λέει να συγχωρήσει και μου ζητάς τα λεφτά. Δεν έχουν. Τέλος πάντων, καταλήγει να πεινά τα παιδιά του. Βγαίνει στην τηλεόραση και τους βλέπει ένας φτωχός και λέει: κοίτα που κατάληξε αυτός, έχασε έτσι την ηθική του. Εγώ την έχασα επειδή έβλεπα τα παιδιά μου να πεινάνε και πήγα έκανα ληστεία ώστε να τους δώσω φαγητό. Τέλος πάντων, βγαίνει και αυτός τηλεόραση. Τους βλέπει ένας μαφιώτος και λέει: κοίτα πόσα λίγα λεφτά έκλειψε αυτός να μην ζήσει πολύ τα παιδιά του. Εγώ έχω λεφτά, θέλω να ανοίξω κι άλλο. Έτσι θα βάζω την ηθική μου, έτσι. Θέλω κι άλλα λεφτά. Και τους βλέπει ένας φίλος, λέει: κοίτα, ένας φασίστας, τους βρίζει. Κοίτα, έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο και τέτοια. Τέλος πάντων, πάει γύρω στην αγώνα. Και βλέπει μια φτωχή οικογένεια στον δρόμο. Και τους λέει: τους βρίζει. Τι θέλετε εδώ, ότι φασίστας. Έτσι χάνει την ηθική του. Και πάει, ας πούμε, ένας μαφιόζος, να το πούμε έτσι, που μισεί τους φασίστες. Τι θα του κάνουμε σε αυτό το σημείο. Θα το σκοτώσει και θα προστατεύσει τα αυτούς, δηλαδή και χάνει την ηθική του και κερδίσει προστατεύοντας κάποιους άλλους. Φτάνουμε σε σημείο πώς θα γίνει αυτό. Έχεις δύσκολο θέμα τώρα. Αυτό. Έχεις πολύ δύσκολο ζήτημα. Δεν είναι απλό. Πάνε όλο κύκλο. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να γίνει μια κουβέντα και πάνω σε αυτό. Αν και δεν νομίζω, δεν ξέρω το Θανάσης, Μπορείς να δω μισό λεπτό και εσύ σύμβουλος είσαι. Εντάξει, συνέχεια που το λέω σας. Εγώ όπως είπε ο Δηλαδή, μιλάει το πιο ανήθικος μετά. Καταλάβατε. Δεν ξέρω που καταλήγει αυτό, έτσι. Τα παιδιά σου δεν είναι μεγάλα. Δηλαδή, Είσαι λίγο με 5 γραμμές. Ένα δευτερόλεπτο. Θα είχατε τη διάθεση να εκχωρήσετε το κομμάτι των δικαιωμάτων σας για ένα κοινό σκοπό σε μια συλλογικότητα ή αυτό θα σας φαινόταν ότι εμποδίζει την ανάπτυξη. Πάνω απ' όλα. Άκουσα το ρήμα. Το λέει αυτό. Το λοιπόν δικαίωμα είναι πάνω απ' όλα. Επόμενα. Λέω ότι να τα καταξίσει το παιδί και λέει θέλουμε αυτή την περίοδο, αυτό που κάνω τώρα είναι μια συλλογικότητα. Ένα συλλογικό έργο. Ωραία. Μπορεί μέσα εκεί αυτό που έρχεται σε σύγκριση με προπολογισμό πόσες χρόνια, προσωπικές επιλογές. Κάποιος δεν θα είναι καλό. Σήμερα θα πρέπει να είναι πες ποδόσφαιρο. Δεν θα πρέπει σπάσει. Από τη στιγμή που είναι στην ομάδα, δεν το είχα πει ότι θα ήθελε να είναι από άλλο εκείνη την ώρα. Δεν το επέλεξε. Αυτό υπερβαίνει εκεί. Αυτό η ομάδα που φτιάχνεται υπερβαίνει την ατομική ευκαιρία που καθόλου να κάνει επιτέλεση. Εκχωρεί ένα κομμάτι που δεν είναι μέσα στο ειδικό. Αυτό εδώ που κάνει γιατί κάπου οδηγεί. Πάει κάπου αλλού. Αυτό το κάπου αλλού, το ανοίγουμε σε μια ομάδα για κάποιο άλλο σκοπό που υπερβαίνει τον εαυτό μας. Είστε διαθετημένοι στη ζωή σας να το κάνετε, δεν νιώθετε ότι αυτό σας περιορίζει. Γιατί δεν μας περιορίζει από τη στιγμή που ήταν επιλογή μας να λάβουμε την μέρος. Δεν αλάβαμε τελικά το γεγονός που περιμέναμε. Θα φύγω, παράδειγμα. Όπως πήγαν και μερικοί. Ναι, αλλά αν το έχεις σκεφτεί, γιατί σκέφτεσαι πρώτη που κάνεις κάτι και παίρνεις ιδέες, γιατί να το μετανιώσεις στο μέλλον. Μπορεί να το πω παράδειγμα.
σωστά το είπε. Τέλος πάντων, το θεατρικό που κάναμε μερικά παιδιά είχε μεγάλη ευτυχία και είδαμε ότι πέρασαμε καλά αυτοί. Και μερικοί μου είπαν ότι θα πάνε για αυτό το λόγο, επειδή είδαν ότι θα κάνουμε αυτό το πράγμα, πίστευαν ότι βασικά ότι θα κάνουμε αυτό το πράγμα και γι' αυτό φύγανε. Αλλά μετά φύγανε, γιατί δεν είδαμε ότι κάναμε κάτι τέτοιο. Και είδαν ότι συζητάγαμε ένα θέμα. Ότι περάσαν όλοι καλά και ότι περνάνε ωραία. Τι περάσει, είναι κάποια γνωστή Τώρα όμως έρχεται σε αυτές και αυτό που είπε το αλογικό σε φέρνει να πάρει. Όχι κανένας προσδοκίες, δεν είναι σε Ή ήταν αυτή η δουλειά συνολική. Ήταν το ατομικό τους, κυρία. Δηλαδή ήρθανε, δεν τους άρεσε, έφυγε. Ποιοι? Στην αρχή εδώ ήταν παιδιά από στην αρχή όταν έρθεις. Ένα έτσι παραπάνω. Δηλαδή νόμιζα ότι θα αρχίσουμε δεν ήρθαν για χαβαλέ πιο πολύ. Περάσαμε την ώρα που θα πρέπει να κάνουμε την εκεί. Είδαν όμως ότι είναι κάτι πολύ πιο σοβαρό, μπορούσαν να τα αντέξουν και δεν μπορούσαν να παρέφηκαν και έφυγαν. Παράτησαν. Ήταν το δικό τους δουλειά. Γιατί είχε άλλες προσδοκίες κάτι. Άλλες άλλες. Π.χ. το παράδειγμα που μας είπε ο κύριος Φιτόδουλος για το ατομικό και το συμφωνητικό. Δεν ξέρουμε και αν αυτοί που πείθονται υπέρ να γίνει εξόρυξη και να εργαστούν, εάν υπάρχει ατομικά σκέφτονται, ατομικιστικά, γιατί μπορεί κατά λάθος να έχουν πιστεί ότι δεν θα γίνει καταστροφή περιβαλλοντική. Και δεν ξέρουμε η αλήθεια, η πραγματική αλήθεια δεν είναι γνωστή σε εμάς. Δεν είμαστε στο επίπεδο, δεν μπορούμε να ελέγξουμε αν όντως δεν θα υπάρξει πρόβλημα περιβαλλοντικό, αλλά κάποιος που θέλει δουλειά και έχει πιστεί ότι δεν θα εργαστεί το περιβάλλον, δεν θα υπέρ. Όμως μπορεί να διαψευστεί και το οποίο σίγουρα δεν θα διαψευστεί. Για δύο πράγματα μπορεί να συμβαίνει. Ή δεν τον νοιάζει το περιβάλλον και απλώς κοιτάει τη δουλειά του, ή δεν τον νοιάζει το περιβάλλον. Μπορεί να υπάρχουν και άνθρωποι που δεν νοιάζουν το περιβάλλον και θα προτιμούσαν να δουλέψουν τώρα και να εξαφανίσουν τον μισό κόσμο, ξέρω εγώ. Αλλά υπάρχουν και άλλοι που πιστεύουν πραγματικά ότι δεν θα γίνει τίποτα και μέσα τους ξέρουν βαθιά ότι μπορεί να γίνει, αλλά παρόλα αυτά προτιμούν να δουλέψουν τώρα που μπορούν, που τους δίνεται η ευκαιρία και να θρέψουν τα παιδιά τους και όλα αυτά. Και αργότερα, που δεν θα γίνει κάτι, μπορεί να φύγουν από αυτό το μέρος ή να μην τους νοιάζει τόσο. Στο χρόνο όμως μπορεί τα παιδιά τους. Αυτοί δεν το σκέφτονται, οι περισσότεροι δεν το σκέφτονται αυτό. Κοιτάνε το τώρα. Ζήσε το τώρα που λέμε. Δεν σκέφτονται το τώρα. Λένε θα δώσω άλλη μια μέρα τροφή στα παιδιά μου, δεν θα σε ευθύνουμε. Με κάποιες δέσμες, όπως ο Κίτρος από αυτά που διάβασε, ο Αφέντης είναι δέσμες του Βούλου. Και ουσιαστικά αυτός που θα εργαστεί είναι το δέσμος του έργου του. Επίσης θα τον καταστρέψει. Ίσως, λέμε τώρα. Τώρα αυτό είναι δαιμονοποίηση του έργου, δεν ξέρουμε λεπτομέρειες. Αλλά είναι ένα απλό παράδειγμα. Είναι ένα παράδειγμα που θα μπορούσαμε έτσι να αναλυώσουμε τα παραδείγματα που υπάρχουν. Στο μυαλό του όμως αυτός που θέλει να καταστραφεί το περιβάλλον έχει μέσα βαθιά στο μυαλό του, έχει πιστεί ότι αυτό θα ξαναγίνει όπως ήταν. Έχει πιστεί, μόνος του έχει πείσει τον εαυτό του ότι αυτό θα ξαναγίνει όπως ήταν. Και το δεν σαν επιχείρημα για να γίνει αυτό το πράγμα. Και δεν είστε ξαναγίνει όπως ήταν. Θα ξαναγίνει η Ελληνοφίλες. Και ο Αμερικανός που πάει να σκοτώσει στο Αφγανιστάν. Μοιάζει το... Σκέφτεται ότι πάει να σκοτώσει το κακό. Έχει πιστεί για αυτή την αλήθεια. Ακριβώς. Γι' αυτό το κάνει. Τότε θα γίνει κυρός. Εμείς μπορεί να βλέπουμε αυτά που γίνονται εκεί, να λέμε τι γίνεται, τι γίνεται. Αλλά εάν ήμασταν ξέρω σε αυτή την ιδεολογία, κάποιοι από εμάς θα λειτουργούσαν το ίδιο. Κάποιοι, δεν λέω. Θα κάνουμε το ίδιο πράγμα. Ξέρετε πώς έχει πείσει ο καθένας τον εαυτό του, στο σκεπτικό. Γιατί πώς το κοιτάει. Συγγνώμη, μέσα από τη συλλογικότητα δεν γίνεται να αναβαθμιστεί η ηθικότητα του ανθρώπου και να μπει και σε ατομικό συμφέρον. Για παράδειγμα, εγώ λέμε τώρα ότι μπήκα εδώ στην ομάδα και δίνω ιδέες. Μέσα από τις ιδέες κερδίζω το σεβασμό των άλλων και το γεγονός ότι με κάνουν παρέα για αυτό που είναι για τις ιδέες μου. Άρα κερδίζω και εγώ και περισσότερο και στην ομάδα.
ενδιαφέρει για τους κορποράνε, γιατί είναι το τελευταίο σου αυτό. Πολύ σωστό. Και αφαιρείς και αφαιρείς. Αλεξάνδρα, για μας πούμε. Η πλήρης αμοιβαιότητα σε συνδυασμό με την κοινότητα στόχων που καθιστά δυνατή μας παρέχει δυνατότητα να ακούμε τη γνώμη των άλλων και να παραμένουμε πιστοί στον εαυτό μας. Συνεχίζω να υπακώ τον εαυτό μου ως μέρος αυτών των κοινών στόχων ή της κοινωνικής βούλησης. Το να αναζητώ την εκτίμηση υπό αυτές τις συνθήκες δεν αντιβαίνει στην ελευθερία και την κοινωνική συνοχή. Επειδή σε αυτή την κοινωνία όλοι είναι ενάρετοι, εκτιμώνται εξίσου και για τους ίδιους ορθούς λόγους. Αντίθετα σε ένα σύστημα ιεραρχικών τιμών, επικρατεί ο ανταγωνισμός. Η δόξα του ενός συνεπάγεται στο ντρόπιασμα ή στην παραμονή στην αφάνεια του άλλου. Η κοινότητα στόχων τρηματίζεται και το επιδιώκω εδώ να κερδίζω την έννοια ενός άλλου που εξορίστου έχει διαφορετικούς από εμένα. Πρέπει να είναι κάτι αλλοπιωτικό, παραδόξως ή κακώς, ευνοούμενη εξάρτηση από τους άλλους, συμβαδίζει με τον αποκλεισμό και την απομόνωση. Αντίθετα ή καλώς, εννοούμενη εξάρτηση, όρο που ο Ρουσό δεν χρησιμοποιεί, προϋποθέτει στην ενότητα των κοινών σχεδίων, ακόμα και έναν κοινό εαυτό. Τέλειωσε. Ναι. Και αυτό που είπα πριν ήταν πάρα πολύ σωστό, δεν το ξεχάσει σωστά, αλλά το ότι έχει σκεφτεί ότι ότι κάποιος μπορεί να σε κάνει πάρα για τις ιδέες σου, αλλά για να δει το δικό του συμφέρον. Δηλαδή να εκμεταλλευτεί τις ιδέες σου για το δικό του συμφέρον. Μπορεί κάποιος να σε κάνει ομάδα, όχι επειδή θεωρεί ότι είσαι πάρα πολύ καλή και αυτό σε πάει, αλλά μόνο και μόνο για να εκμεταλλευτεί την καλοσύνη σου και τις ιδέες σου. Κοιτάει δηλαδή το δικό του Κάνει περίπου το ίδιο με μένα, αλλά με διαφορετικό τρόπο. Ναι, αυτό χρησιμοποιεί την εκμετάλλευση σε αυτό το σημείο. Και εγώ την εκμετάλλευση τη χρησιμοποιώ. Οπότε δεν χρησιμοποιείται κανένα φιλία. Κάνετε ένα μεγάλο πράγμα, σαν φιλία. Δεν έχει φιλία στη σειρά αυτό. Δεν είναι γνωστούς, πηγαίνεις. Δεν είπα για γνωστούς. Εγώ μιλάω εξωτερικά για κάποιος που δεν είναι σε αυτή την ομάδα. Μπορεί να σε κάνει ένα παρέα μόνο και μόνο για να παίρνει από εσένα τις ιδέες σου αυτές που παίρνεις εσύ εδώ, να τις παίρνει εσένα, αλλά να μην σε θεωρεί άτομο καλό για παρέα, απλώς να σου κάνει παρέα αναγκαστικά για να δει το δικό του συμφέρον, για να βλέπει τις ιδέες σου, δηλαδή και να τις χρησιμοποιεί. Κάτι το οποίο έχω κάνει και εγώ στο παρελθόν, γι' αυτό και αυτό όμως δεν είναι σωστό. Γιατί δεν είναι σωστό. Το βιβλίο που διαβάζουμε τώρα δεν παίρνουμε τις ιδέες του Ρουσό και του συγγραφέα. Δεν κάνουμε το ίδιο. Δεν το διαβάζουμε, δεν πληρώνουμε για να κερδίσουμε εμείς αυτές τις γνώσεις που ξέρει εκείνος, ο οποίος το ίδιο έχει κάνει και έχει πάρει και διαφορετικές γνώμες άλλων ανθρώπων και ιδέες. Μιλώντας με εκείνους. Δεν κάνεις παρέα μόνο και μόνο για το δικό σου συμφέρον, όχι για να μάθεις πράγματα. Όχι το κάνει, γιατί δεν το κάνω κι εγώ. Παιδιά, Δεν μπορώ να το κάνω και εμείς. είναι να διαχωρίσετε σε αυτή την εποχή. Όλοι μιλάνε για κέρδος. Προσέξτε πώς χρησιμοποιείται αυτή τη λέξη. Γιατί έχει πλέον πολύ αρχικό. Δεν είναι καλό έτσι όπως εποφελείσαι και οφελείς και εσύ. Κοιτάξτε ένα αυτό το παράδειγμα. Μερικές φορές ασχολούνται με τις καθηγητές σε ομάδες σας στην τάξη για να κάνετε κάτι, για να μην εργασία. Ας πούμε, π.χ. να πάρετε συνεντεύξεις από τους καθηγητές, εκείνους που να τους ακόμα δεν έδωσε συνέντευξη, στα γερμανικά και να κάνουμε αυτό το στα διάφορα. Λοιπόν, όλοι θέλουν ξαφνικά να είναι στην ομάδα του καλού μαθητή για να βγάλει αυτός στη δουλειά. Πολλές φορές η ομάδα του καλύτερου μαθητή δεν θα κάνει τίποτα και μια πιο μεγάλη θα φέρει εργασία. Γιατί θα... Στόχος. Θέλει. Συγγνώμη. Αυτό που πρέπει να
είναι το ερέθισμα για ένα κομματάκι και μετά θα πρέπει να διακόψουμε, να τελειώσει το ερωτηματικό. Το έβαλε ήδη η συνάδελφο στο ερωτηματικό για να κάνουμε αυτό που είπαμε και φορές στο Κυπριά. Εγώ δεν θα μπορούμε να πάμε. Γιατί θα δούμε. Θα το δούμε μετά. Θα τελειώσει αυτό που λέω και θα το δούμε μετά. Λοιπόν, διάβασα το κομματάκι. Περίμενε. Θα τελειώσει. Θέλω να παραγνωρίσει διαφορετικά. Θα διαβάσω αυτά και θα σταματήσω. Αυτά τα δύο κομμάτια θα σας διαβάσω την επόμενη φορά. Ωραία το εκχωρείο, δεν καταλαβαίνω. Αλλά θα αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε. Για αυτό το κομματάκι δεν σταματάμε. Τελειώνει με ένα ερωτηματικό. Ήταν το ερωτηματικό που έθεσε η κυρία Κάμνα. Για αξίζει τον κόπο να το συμπληρώσουμε αυτό το κομμάτι. Αλλά εάν στραφούμε στις απόψεις. Ακούστε, σας παρακαλώ δηλαδή, να ακούσουμε αυτό. Αλλά εάν στραφούμε στις απόψεις που σχετικά με την ενδυνάμει καλή κοινωνία διαπιστώσουμε ότι η εκτίμηση διατηρείται ένα σημαντικό ρόλο και ότι οι άνθρωποι ζουν σε μεγάλο βαθμό επί το δημόσιο βλέμμα. Σε ένα λειτουργία ρεπουμπλικανικό καθεστώς, οι πολίτες νοιάζονται για τη γνώμη που έχουν οι άλλοι για αυτούς. Σε ένα χωριό των στοχασμών για τη διακυβέρνηση της Πολωνίας, ο Ρουσό περιγράφει το πώς πρότισαν οι αρχαίοι νομοθέτες να φέρουν τους πολίτες κοντά στην πατρική γη. Ένα από τα μέσα που μετήφλα για να επιτύχουν αυτή την διασύνδεση είναι η δημόσια αγώνα. Ο Ρουσό αναφέρεται στα βραβεία που δίνονταν στους νικητές των αθλητικών αγώνων στην αρχαία Ελλάδα, οι οποίοι στεφανώνονταν εν μέσω των χειροκροτημάτων των συμπολιτών τους. Έτσι, ανανεώνοντας συνεχώς το πνεύμα της άμυλας και τη φιλοδοξία, έφεραν σε αμπρία και άλλες ελληνικές αρετές σε τέτοια ρήξη που σήμερα δεν υπάρχει τίποτα που να τις θυμίσει ούτε στο ελάχιστο. Και αυτό είναι κάτι που οι σύγχρονοι μας αδύνατο να το πιστέψουν. Εδώ, η δόξα και η δημόσια αναγνώριση σημαίνουν πολλά και το γεγονός ότι είχαν σημασία απέχει ιδιαίτερα επωφελές. Εάν αυτό αληθεύει, τότε γιατί οι τιμές στην νεότερη εποχή να κρίνονται αρνητικά. Να κρίνονται αρνητικά. Λέμε αυτό το ερωτηματικό, νομίζω δεν θα πεις αυτό που έδειξες. Εντάξει, θα διαβάσω αυτά τώρα. Τελειώνω για σήμερα. Και υπάρχει μια πρόταση που να ακούσω. Συγγνώμη, Θανάση, θέλω να πεις εσύ. Όχι άλλο θέλω να κάνω. Θέλω να κάνει πριν αποφασιστεί, πριν να σκεφτείτε, πριν να διάσω για το τι θα κάνουμε. Ήθελα να σας κατηγορήσω στην κάτι το θέμα. Το οποίο είναι το εξής. Μέσα στο πρόγραμμα, αν έχετε δει κάποια στιγμή, υπάρχει μια αναφορά σχετικά με την σημασία της βιοποικιλότητας ως προς τις πολιτιστικές διαφορές και την κοινωνία μεταξύ μας και τα προϊόντα τα οποία προκύπτουν από αυτό, η παραδοσιακή σπόροι κλπ. Ένα επόμενο επίπεδο από αυτό είναι αυτό που λέμε γαστρονομία, αυτό που λέμε δηλαδή διατροφικές παραδόσεις. Αυτό το κομμάτι είναι ένα κομμάτι του προγράμματος που μας συζητάτε. Και για μένα θα ήταν πολύ σημαντικό και αν έχετε τη σκέψη μπορείτε να το δουλέψετε και πολύ σωστά. Και να πάει πολύ παραπέρα δηλαδή. Και είναι πολύ σημαντικό το κομμάτι και που αφορά και τη ζωή σας άμεσα. Δεν είναι κάτι το διαφορετικό μέρος. Ο τρόπος με τον οποίο οι διάφοροι λαοί επεξεργάζονται τις πρώτες ύλες για να κάνουν τροφή είναι πάρα πολύ είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Έχουμε λοιπόν πολύ μεγάλες παραδόσεις για την γαστρονομία αυτό θα πει. Θα πει δηλαδή ο τρόπος που επεξεργάζεται κανένας τις πρώτες ύλες της διατροφής για να κάνει τροφή με βάση τις πολιτιστικές παραδόσεις. Αυτό το κομμάτι λοιπόν είναι ένα κομμάτι των πολιτιστικών παραδόσεων πολύ σοβαρό. Δεν είναι δηλαδή απλά και μόνο η επιβίωση μας μέσω της τροφής. Αυτό είναι τον τρόπο με τον οποίο επεξεργαζόμαστε τις πρώτες ύλες, απαιτούμε να έχουμε διαφορετικό πολιτισμό στην καθημερινή μας διατροφικές συνήθειες και αυτό ξαναεπιδρά στον τρόπο με τον οποίο παράγουμε οι πρώτες ύλες για να θρέψουν τους ανθρώπους. Έχουμε ένα κύκλο δηλαδή που έχει να κάνει με το βασικό πράγμα της επιβίωσης του ανθρώπου στον πλανήτη. Τον τρόπο με τον οποίο χειρίζεται ο άνθρωπος σήμερα τις πηγές της διατροφής του πάνω στον πλανήτη. Πώς γίνεται αυτό είναι όλο το σοβαρότερο πολιτικό ζήτημα του καιρού μας.
Με αυτή την έννοια λοιπόν, αυτή η συνάντηση που λέμε σήμερα, κάνει μια πουλία. Δεν θα μπορούσα να πω ότι δεν θα είναι το καλύτερο που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Θα προτιμούσα να έχουμε περάσει από μια αρκετά μακρύτερη εισαγωγή για να φτάσουμε στο μέλλον να δούμε τι θα πει επικοινωνία των λαών μεταξύ του μέσα των διατροφικών συνθηκών. Γιατί αυτό που θα δούμε είναι αυτό. Πώς οι Αγγλίες θα κινηθούν μεταξύ του και όπως τα προϊόντα κάνουν μια διαδρομή, ας πούμε, η Μεσόγειος είναι μια χρηστή λεκάνη, στην οποία οι λαοί από πολύ παλιά επικοινώνησαν μεταξύ τους. Ιδιαίτερα οι Έλληνες παίξαν ένα πολύ μεγάλο ρόλο στην κοινωνία των λαών μεταξύ του μέσω της ναυσιπλοείας. Τα καράβια πήγαιναν μια κοντά στη Μεσόγειο, φέρνοντας προϊόντα και συνήθειες πολιτιστικές. Έτσι. Μέσα εκεί λοιπόν έχουμε διαφορετικό τρόπο με τον οποίο η πρόταση είναι καταρχήν δηλαδή τα ίδια τα φυτά, τα ίδια οι σπόροι, τα ίδια τα τρόφιμα στα παράγοντα από τη γη μεταφέρονται μέσα στη Μεσόγειο και εγκληματίζονται διαφορετικά σε κάθε τρόπο και αυτό αποτελεί την καλλιεργητική παράδοση κάθε τρόπο. Και μετά ο τρόπος που επεξεργάζεται κάθε λαός αυτές τις πρώτες ύλες για να κάνει τροφή, αυτό αφορά τον δικό του πολιτισμό. Ο τρόπος με τον οποίο οργανώνονται οι συντελεστές, οι γιορτές, η επικοινωνία των ανθρώπων, η συλλογικότητα του συντάγματος του δεδομένου. Όλες αυτά σε κάθε πολιτισμό καθορίζουν το διαφορετικό τρόπο με τον οποίο διατρεφόμαστε. Για να φτάσουμε σε σωρινό τρόπο που πρώτη εσείς. Αν αρχίσουμε από αυτό και πάμε προς τα πίσω, αρχίζουμε να προτείνουμε διαφορετικά πράγματα. Αν σας ρωτήσω σήμερα λοιπόν, ποια είναι τα φαγητά που τρώτε εσείς, και δούμε τα φαγητά που έτρωγε ένα παιδί το 1930, θα καταλάβετε πόσο φτωχοί είστε. Θα καταλάβετε πόσο φτωχή είναι η διατροφή σας, πόσο έχετε χάσει από την πολυτιμότητα και την αξία που είχε ένας άλλος τρόπος διατροφής, γιατί στην ηλικία σας είναι μια άλλη εποχή. Ναι, εδώ στην Ελλάδα δεν λέω για κάτι άλλο. Θα ήθελα να ρωτήσω πάντως μια χαρακτήρα για τα αρκετά στο εξωτερικό και να καταλάβει καλύτερα. Αν σας πει το πέπεδο που έχει αρέσει το πολύ όλα, και πάμε με τη σειρά, πώς θα το πω. Δεν πάμε με το το καλύτερο φάει το θέλει καθένας. Ποιο το μέγιστο όμως. Σίγουρα τα παιδιά θα πω. Για να πέρασω, δεν το ξέρω. Χρήστο λίγο, Από μένα. Ψάρι. Τι ψάρι, πώς φτιαγμένο, από πού το βρήκες, πώς είναι, ποιος το αγγίρεψε. Πώς είναι φτιαγμένο αυτό. Ένα λεπτό. Το βρήκες πού. Στην ψαραγορά. Στην αγορά. Ρώτησες που βρήκες το ψάρι, το βρήκες στην αγορά. Όχι. Πώς ψαρεύετε. Με καλά μου. Σε ποιο μέλλον. Στην Ελλάδα. Ενώ τα ερωτήματα αυτά είναι τα ερωτήματα τα οποία θα αλλάξουν τη ζωή σας. Αν αρχίσετε να κάνετε αυτά τα ερωτήματα, θα δείτε ότι θα ζητήσετε πράγματα τα οποία θα αλλάξουν και τη ζωή σας και θα σας δώσουν άλλους ανθρώπους που δεν θα πάρουν πράγματα. Δηλαδή, αν ερωτήσεις το ψάρι που λες, δεν σου πέρασε την ώρα να ρωτήσεις το ψάρι. Αν αυτό το ψάρι έχει παραχθεί σε μια. Όσο σιγά σου πει ο άλλος. Όταν και επειδή το ψάρι είναι πιο δύσκολο για να μάθεις, να πω και για τις πιο ειδήμονες από το Μιχάλη, που ειδήμονες στο ψάρι, αλλά πραγματικά είναι πολύ δύσκολο για να καταλάβει αν αυτό είναι ένα κατευθυνμένο ψάρι με φορμόλιο, δηλαδή αυτό το καταστατικό φορμόλιο που χρησιμοποιούνται για τα πτώματα, που χρησιμοποιούνται για το ψάρι. Παράγεται λοιπόν κάπου στο Ατλαντικό ωκεανό, μπαίνει σε φορμόλιο, μπορεί να έχει παραχθεί σε διατροφείο με ορμόνες. Δηλαδή, αυτά τα ερωτήματα, αν δεν τα κάνει κάποιος που τρώει το ψάρι, θεωρώ ότι είναι, δηλαδή έχει καταστεί ένας ηλίθιος καταναλωτής, ο οποίος δεν ξέρει τι τρώει και από τι είναι αυτό που τρώει. Δεν μπορεί να είστε σήμερα με διάφορα έτσι. Πρέπει τα ερωτήματα να κάνει σαν τα βάζα. Δηλαδή, πάρει στο φούρνο στην γωνία και μπορείς να ψωμί. Αυτό το ψωμί είναι ένα προϊόν. Αυτό το προϊόν που το τρώει σαν ψωμί, πρέπει να αρχίσει να κάνει τα ερωτήματα. Από πού είναι η από ποιο αλεύρι, από ποιο στάδιο γίνεται αυτό το αλεύρι, από ποια γη παράγει, με ποιο τρόπο παράγει αυτό. Παρήγει το στάδιο που έδωσε, το στάδιο που έγινε ψωμί, για να καταλήξει να καταλάβετε αν πρέπει να φάμε αυτό το ψωμί ή δεν πρέπει να φάμε. Μπορεί αυτό το ψωμί να είναι πραγματικά
μια ελληνική κόμμα. Όχι, δεν είναι. Θα ζητήσουν άλλα. Δηλαδή θα πάρει τα παιδιά στο σπίτι του και αν γνωρίζουν ότι αυτό το ψωμί, το κλασικό που τρώνε στην Ιλωνία, είναι ένα καταστροφικό ψωμί, δεν πρέπει να το σταματήσει. Και το λέω πολύ απόλυτα. Δηλαδή, αυτά τα ψωμιά υπάρχουν, δεν μπορεί να τα βάλει στο χώρο. Είναι καταστροφικά ψωμιά, είναι καταστροφικά για την υγεία, είναι καταστροφικά για το περιβάλλον, παράγοντα μια διαδικασία που καταστρέφει το περιβάλλον. Αυτό το ψωμί δεν τρώει. Ξέρουμε, θα φτιάχνει αυτός, όπως είναι ο φίλος εδώ είναι ακριβώς από δίπλα και φτιάχνει. Ήταν μας πήρα το πιο κοινό, αλλά έχει δικό του δήμα, έχεις και ώρα να ρωτήσεις αυτό που σου παίρνει. Τον έχουμε ρωτήσει στο διάστημα. Είναι για μένα το πιο αλεύει. Ξέρουμε. Έχεις το χωριό του στο χωριό του ένα έτσι ξέρω γιατί το φίλο μας πολλά χρόνια παίρνει. Έχεις που είναι το χωριό, έχει δικό του χωράφι και παίρνει μόνος του το σκάι. Έχεις που είναι εδώ. Ναι, ναι. Και να κάνει το αγρί μόνο για τον εαυτό του. Στρέμματα δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι είναι. Το θέμα είναι και φτιάχνει μόνος του. Μαζί τα παίρνω. να ζητήσουμε συνείδηση. Εσείς λέτε τώρα. Δεν είναι αυτό το ήθελα να μας πει. Λέει ότι πρέπει να γίνει πιο συνείδηση. Και να ναι, αλλά ξέρουμε πολύ καλά ότι το καλό κοστίζει. Μερικοί κάνουν που είπατε μερικοί άνθρωποι μία εβδομάδα ψωμί εγκατελειμμένο βρίσκουν είναι το αγαπημένο τους πράγμα, τι θα πούν. Δεν θα το φάω, αφού είναι πεινασμένοι. Δεν μιλάμε για τα έχουμε κατευθυνθεί να μην τα αγοράζουμε, τουλάχιστον εμείς, αν ο καθένας της περισσότερο κάνει αυτό, κάτι μπορεί να γίνει. Και τώρα που τρώμε το αγαπημένο μας φαγητό, Ωραία, αυτό είναι κουμπάκια αν θέλετε και σας ενδιαφέρει το κομμάτι αυτό και θέλω να σας πω το εξής πράγματι. Μιλάμε για πολιτισμό και μιλάμε για το πρωτάθλημα για πολιτισμό, αφού μιλάτε για το πάει μια ρόση μέσα στο θέατρο και την αγορά μας να τους πει κάτι όταν λέμε για πολιτισμό, κυρίως εννοούμε τον πολιτισμό της καθημερινής ζωής. Κυρίως εννοούμε τον πολιτισμό που βγαίνει από τον τρόπο που γίνεται καλύτερη η ζωή μας την κάθε μέρα που ζούμε. Αυτό δεν είναι πολιτισμός. Ο πολιτισμός θα πει να μπορώ να έχω ένα ψωμί τέτοιο που να έχει φυσική αξία. Μπορώ να έχω ένα φαΐ το οποίο να έχει μέσα μια τέτοια παράδοση πίσω του που να μπορεί να δώσει αξία σε αυτό το φαΐ του τρόπου, να μην είναι στο σπίτι. Αν τα αιτήματά σας αυτά αρχίσουν μέσα από την πολιτιστική διάσταση, δηλαδή, η γαστρονομία είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της πολιτιστικής παράδοσης. Αν θα το δούμε έτσι, μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Και στην τελική παρουσίαση να δούμε να φτιάξουμε το δικό μας ψωμί, παραδείγματος χάρη, να δούμε να λέμε, να συζητήσουμε μαζί, και να κάνουμε μια performance του ψωμί. Και να δώσουμε σε όλα τα παιδιά που έρχονται στην παράσταση, ας πούμε, υπήρχε ένα θέατρο αμερικάνικο, ένα πολύ πρωτοποριακό θέατρο που ερχόταν ψωμί και κούκλες, το οποίο έκανε αυτή τη δουλειά. Δηλαδή, χρησιμοποιούσαν μόνο κούκλες και σε κάθε παράσταση που κάναμε, πάντα ήταν κοινωνικές παραστάσεις ανοιχτούς χώρους, και όχι θέατρα, φτιάχνανε η ίδια ομάδα έφυγε ψωμί και κάθε ένας τέτοιος που έπαιρνε μέσα, πριν να μπει μέσα, έπαιρνε το κομμάτι ψωμί, έτρωγε και πήγαινε λέγοντας ότι η τέχνη είναι τόσο μεγάλη όπως το ψωμί, αλλά το ψωμί είναι τόσο υψηλή τέχνη όπως και η υψηλή τέχνη. Ενώντας αυτά τα δυο. Για πολλά χρόνια δούλευα αυτό το θέατρο σε ένα το πιο σοβαρά θέατρο να κάνει. θέλω να πάω να αγοράσω κρέας με σχαρίσι. Πάω σε ένα μαγαζί, του λέω βάλε μου 1 κιλό κρέας με σχαρίσι. Πάω σπίτι, το τρώω και λέω καμία σχέση. Πάω στο μαγαζί, του λέω τι κρέας είναι αυτό, αλογήσω μου. Μ' αρέσει η μέρη, καταλάβοντας είναι. Είναι πολύ έτσι. Ακόμη τα παιδιά, η παιδιά σου, η παιδιά του ξέρετε ότι πάρει στην παιδιά. Πάντα στην παιδιά. Και το πρώτο το οποίο μπορεί να σας αρέσει είναι τα κυβερνητικά του παιδιά. Και λοιπόν είναι καλό, αλογήσω τα παιδιά και απαγορεύει η κόμικη παραγωγή του. Όσο δεν μας θέλει να κομμάτι. Και αν μας αρέσει, τι νομίζετε ότι θα κάνουμε. Από και το πρώτο.
Και είναι και όλα αυτά τα θέματα τα άλλα που είπαμε, είναι να τα κουβεντιάσουμε σε όλες τις δηλαδή. Σήμερα λοιπόν έχουμε μια ευκαιρία να ακούσεις το Σήμερα λοιπόν έχουμε μια ευκαιρία να δούμε στην πράξη τι θα πει δηλαδή διαφορετική πολιτισμοί πάνω σε ένα προϊόν, πάνω σε ένα φαγητό το οποίο είναι ο Μουσακά και πώς οι λαοί επικοινωνούν μεταξύ τους μέσα από την γαστρονομία. Σεβόμαστε τον τρόπο με τον οποίο φτιάχνουμε άλλους, μαθαίνουμε από αυτό, δεν είναι ανάγκη να τα κάνουμε εμείς και αυτό. Δηλαδή, ας πούμε, ο Μουσακάς έχει διάφορες εκδοχές. Μπορεί να είναι και η καταδοχή του Αράβικη, μπορεί να είναι μέσω της περισσίας, να είναι από το Βυζάντιο, να υπάρχει περισσία και να καταφερθεί στους αραβικούς λαούς. Μπορεί να είναι στην νεότερη ιστορία των Τύψεων στην Μικρασία, από το 1860 περίπου που κάνει στην Μικρασία, από τον ελληνισμό στην Μικρασία, δηλαδή, γιατί οι Τούρκοι στην Μικρασία, οι Τούρκοι είναι νομαδικός λαός που ήρθαν από την Μογγολία και ήταν ένας λαός του κάλακτος, κοινοτροφικός λαός. Δεν ξέρουμε δηλαδή τα προϊόντα τα φυτικά, ξέρουμε τα προϊόντα του γάλακτος. Είχαν μεγάλο πολιτισμό σε αυτό. Είχαν εβδομάδες, φέρνουν τα γάλακτά τους με τις αξίες και όλα τα υπόλοιπα και είχε πολύ μεγάλο πολιτισμό σε αυτό. Το κομμάτι του άλλα βρήκαν στην Μικρασία όπως ήταν ο ελληνισμός στην Μικρασία. Άρα λοιπόν όλα αυτά δεν πρέπει να υπάρχει όταν κάποιοι να λένε Μικρασιάτικη κουζίνα, πρέπει να δώσει καμία σχέση. Όλος ο Μικρασιάτικος πολιτισμός είναι ελληνικός πολιτισμός παραγγείλει. Οι Γρασσασίες οι Τούρκοι φέρανε τα προϊόντα, τα κτηνοτροφικά και τον πολιτισμό του γάλακτος. Η άλλη ιστορία είναι ότι μπορεί να προέρχεται από τους Παλαιστίνιους, επειδή υπάρχει μια λέξη Παλαιστινιακή, η οποία πάει σε ένα που λέγεται ξαναζεσταμένο, και είναι Μουσακά, η λέξη αυτή. Εμείς τώρα, η νεότερη έκδοση που καταγράφηκε και παγκόσμια, είναι η ιστορία που ήταν ο γνωστός της Ελληνικής Πινάκας. Ένας περίεργος τύπος, ο οποίος συνένωσε την ελληνική παράδοση και την δυτική παράδοση. Αλλίωσε ουσιαστικά την ελληνική παράδοση, φέρνοντας συνήθειες από την Ευρώπη. Και πρόσθεσε την Πεσαμένη πάνω στο Μουσακά. Η Πεσαμένη είναι μια γαλλική ιστορία, δεν έχει σχέση με την Ελλάδα, ούτε με την Μικρασία. Την προσθέτει ο Τσελεβετές στο τριόροφο αυτό το πράγμα, που είναι οι τζάμες, ο Κιμάς και γίνεται η ελληνική εκδοχή, η οποία ήταν εκδοχή διεθνώς και ο Μουσακάς είναι πιο πολύ ελληνικός και όχι αράβικος, ενώ οι Άραβες έχουν διαφορετικές εκδοχές. Αυτές θα δείτε λίγο σήμερα στην πράξη πώς οι άλλοι άνθρωποι, ένας είναι γυναίκα από το Σουδάν, μια γυναίκα με μικρασιατική καταγωγή και μια γυναίκα από την Αίγυπτο και μια από εδώ, το τυπικό ελληνικό νεότερο Μουσακά, τον φτιάχνουν. Δηλαδή τους διαφορετικούς τρόπους που η γαστρονομία παίζει ρόλο της μεταφοράς των πολιτισμών και πώς οι λαοί επιλύουν μεταξύ τους. Αυτό είναι η επίσκεψη. Είναι σαν τέσσερα προγράμματα. Μήπως και είπαν δεν καταλαβαίνω. Ναι, είναι να πάμε σε ένα άλλο. Θα είναι αυτό. Να μαγειρέψουν τους να φύγουν. Για να πούμε τι είναι. Λοιπόν, δέστε τους γονείς. Θέλετε το εξής να πάρετε. Μισό λεπτό, είναι κάτι που δεν είναι καταλάβει. Το πρώτο που μας χρειάζεται είναι να μιλήσω εγώ. Ότι θα σας μεταφέρουμε εμείς και θα σας γνωρίσουμε ότι δεν θα γίνει μεταφορά μας και θα σας αναφέρουμε εδώ. Στο σχολείο. Έξω από αυτή την πόρτα. Εάν συμφωνούν και οι φίλοι μας εδώ, γιατί είναι θέμα λίγο. Μάξιμο μια άλλη γραμμή, θα φέρουμε μια άλλη γραμμή να πίσω. Θα το δούμε αυτό. Το πρώτο που θα κάνετε είναι να πάρετε έξω στο κοντρόλο και θα τις μεταφέρουμε εμείς. Έχουμε τηλέφωνο εδώ. Επίσης, εάν συμφωνούμε τι έτσι να έκανα κατά τον λόγο. Εγώ έτσι ήθελα να καλέσω τον άνθρωπο και δεν είναι το πρώτο